Kefalonia Life. Μια έντονα βροχερή μέρα ξεκίνησα με αμάξι για το κέντρο του αργοστολίου. Τι το ήθελα όμως, πέρασα λίμνες και ποτάμια νερού στην παραλιακή οδό, αφού επιβίωσα με το χυμά μου. Δεν βρήκα πουθενά θέση σταθμεύσης, αναμενόμενο άλλωστε και πάρκαρα τέρμα λιμάνι μακριά. Συνέχισα με το πατίνι από την πλατεία δίχως λογική, διέσχισα το πεζόδρομο φτάνοντας στο θέατρο αργοστολίου. Kefalonia Life. Βούτυξα μέσα στη Βενετία και στο λιθόστρωτο τα βρήκα σκούρα, τη γλίστρα και κακό. Βρε μήπως καλύτερα να είχα μια γόντολα για τις μετακινήσεις μου από και προς παραλιακή αργοστολίου. Τι ζούμε στην πρωτεύουσα. Kefalonia Life.